Ήμουν λαϊκός ακόμη, φοιτητής στο Εκκλησιαστικό Λύκειο Λαμίας το έτος 1986 με το όνομα Ιωάννης. Ανέβηκα στο Άγιον Όρος και επισκέφτηκα, μετά από ευλογία που είχα από το γέροντά μου πατέρα Ιάκωβο Τσαλίκη, το γέροντα Παΐσιο, για να τον συμβουλευτώ αν πρέπει να γίνω μοναχός ή όχι. Ο γέροντας Ιάκωβος ευλαβείτο το γέροντα Παΐσιο και όταν πήγα μου έδωσε να του δώσω κάτι για ευλογία και πρόσθεσε: «Να πεις στο γεροπαΐσιο όταν βγει στη Θεσσαλονίκη, ας έρθει να μας δει. Εγώ, Γιαννάκη μου, είναι δύσκολο να δω το γέροντα, γιατί πρέπει να περάσω βουνά, λαγκάδια, θάλασσα, που δεν το επιτρέπει η υγεία μου, και εξάλλου ο γεροπαΐσιος είναι άγιος, εγώ αμαρτωλός και ανάξιος». Μου έδωσε τότε και 5.000 δραχμές να ανάψω κερί στο εκκλησάκι του. Όταν πήγα στο Όρος, συνάντησα το γέροντα έξω ακριβώς από την πόρτα του. Μόλις μας είδε, ήμουν μαζί με κάποιον ιερομόναχο, μας λέει: «Βρε καλός τους, βρε καλός τους». Πήραμε ευχή και λέει σε μένα: «Βρε, τι λες, θα σε κάνουμε καλόγερο?» «Γέροντα», του λέω, «έχω πρόβλημα από τους γονείς μου». «Άκουσε να σου πω. Άφησε τους γονείς να κλάψουν 1-2 μήνες για να μην κλαις εσύ αιωνίως και πήγαινε πριν χάσεις το θησαυρό». Εννοούσε το γέροντα Ιάκωβο, χωρίς να του πω πού σκεπτόμουν να πάω για να μονάσω. «Γέροντα, έχετε την ευχή του πατέρα Ιακώβου από τον Όσιο Δαβίδ». «Αχ, παιδί μου, αυτοί είναι σήμερα οι Άγιοι που αγωνίζονται και προσεύχονται έχοντας ταπείνωση και αγάπη. Εγώ δεν είμαι άξιος να δω αυτόν τον γίγαντα της Ορθοδοξίας, αλλά είναι και μακριά πολύ για να τον συναντήσω. Χρειάζεται αγώνας και κόπος πολύς. Αλλά ο Θεός μας έχει δώσει αγάπη και επικοινωνούμε πνευματικά μεταξύ μας». Αφού μας είπε πολλά πνευματικά και συμβουλές, στο τέλος του λέω: «Γέροντα, είναι ευλογημένο να προσκυνήσω στο εκκλησάκι σας για ευλογία?» Και ο γέροντας μου λέει: «Όχι, δεν χρειάζεται». «Γέροντα, κάντε αγάπη για ευλογία». «Όχι, παιδί μου, γιατί μπορεί ο γεροϊάκωβος να σου έχει δώσει κανένα 5.000 και μετά τι θα το κάνω εγώ που είμαι καλόγερος». Δεν με άφησε να προσκυνήσω. Μου έδωσε ένα κομποσχοινάκι και ένα σταυρουδάκι να τα δώσω στο γέροντα. Όταν επέστρεψα στο μοναστήρι, με δέχτηκε ο γέροντας με χαρά και του έδωσα τα δώρα από το γέροντα Παΐσιο και αμέσως μου λέει: «Το 5.000 που δεν πήρε ο γέροντας Παΐσιος και δεν σας άφησε να προσκυνήσετε, πάρ' το δικό σου για τα έξοδα στη σχολή στη Λαμία». Εγώ έμεινα άναυδος. «Γέροντα, πού το ξέρετε εσείς?» «Να», μου λέει στο αυτί ψιθυριστά, «εμείς, παιδί μου, επικοινωνούμε πνευματικά».